Μάθα κι εγώ. Έλα πρώτα εσύ. Άντε λίγο! Άρα δεν θα το δοκιμάσει εγώ. Άλλη μία! Εκτός αν δεν είμαι πιο ελαφρύς για κάποιο λόγο. Θέλω συγχωρείς του ρυθμού. Τελευταίος είναι ο... Δεν το κάνω πλάκα, θέλω πρώτα. Τελευταίος ο Άλκης. Εκείνη την Μυριανή, χθες έξω πάλι προσπάθησε να κάνει stage diving και έπεσε στο κοινό, αυτό στην Κυριακή. Άλκη τελευταίος. Άλκη, μη πας! Έλα περιμένω και σένα Άλκη.